Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην πρεμιέρα της παρουσίασης της νέας έκδοσης του Test4U στο YouTube. Καταρχάς να συστηθούμε για όσους δεν είχαν την ευκαιρία να δουν κάποιο άλλο βίντεο στο κανάλι μας. Είμαι ο Κορνήλιος. Και εγώ είμαι η Ανίτα. Η σημερινή μας παρουσίαση έχει διπλό σκοπό. Πρώτα απ' όλα θα σας ενημερώσουμε για τη νέα έκδοση του Test4U που υποστηρίζει τα Windows 11 και το Microsoft Office 2021 και θα χαρίσουμε όχι σε ένα, όχι σε δύο, αλλά σε 3 τυχερούς την ενότητα Test4U της επιλογής τους. Ο διαγωνισμός μας θα ξεκινήσει σε λίγο. Θα σας πούμε πώς μπορείτε να λάβετε μέρος. Μείνετε όμως μαζί μας, γιατί εκτός από τους 3 τυχερούς του διαγωνισμού, σας έχουμε και μία ακόμη έκπληξη στο τέλος που σας αφορά όλους. Επιλέξαμε λοιπόν τη σημερινή ημέρα για να κυκλοφορήσουμε τη νέα έκδοση του Test4U, την έκδοση 17. Ας δούμε το 17 γραμμένο με διάφορους τρόπους, με λατινικούς χαρακτήρες, αρχαιοελληνικά, κινέζικα, αλλά και στην γραμμική Β. Ναι. Πού είχαμε μείνει? Στο ότι σήμερα κυκλοφορεί η νέα έκδοση του Test4U. Ναι. Επιλέξαμε τη σημερινή ημέρα, δεδομένου ότι έχουμε κάνει τις απαραίτητες αλλαγές, ώστε το Test4U να υποστηρίζει, αλλά και να υποστηρίζεται από τις νέες εκδόσεις των Windows 11 και του Office 2021. Επιλέξαμε λοιπόν τη σημερινή ημέρα, διότι δεν θα είχε νόημα να την κυκλοφορήσουμε νωρίτερα, αφού κανείς δεν θα μπορούσε να τη χρησιμοποιήσει. Ας ξεκινήσουμε όμως. Σήμερα είναι η πρώτη μέρα επίσημης κυκλοφορίας της νέας έκδοσης των Windows 11, καθώς και του Microsoft Office 2021. Όπως φαντάζομαι ότι όλοι γνωρίζετε, οι τελευταίες εκδόσεις ήταν η έκδοση 10 των Windows και η έκδοση 19 του Microsoft Office. Υπάρχει και η έκδοση 365, η οποία στην ουσία ενσωματώνει όλα τα νέα χαρακτηριστικά και τις αναβαθμίσεις του Microsoft Office και η οποία κατά καιρούς παγιώνεται και διανέμεται ως στάνταρ έκδοση. Οι διαρκείς αναβαθμίσεις της έκδοσης 365 παγιώθηκαν στην έκδοση 2021 και έχουμε την επίσημη κυκλοφορία της σήμερα. Θα χαρούμε να δούμε οικεία πρόσωπα εδώ στο chat. Ωστόσο, επειδή την παρουσίαση μπορεί να παρακολουθούν και καινούργιοι συνδρομητές του καναλιού μας, που δεν είχαν προηγούμενη εμπειρία με το Test4U, θα ήθελα να πούμε σύντομα 2 λόγια για το τι είναι το Test4U. Όσοι δεν έχουν κάνει ακόμα subscribe στο κανάλι μας, σας προτρέπουμε να εγγραφείτε για να παρακολουθήσετε πρώτοι όλα τα βίντεο που θα ανεβάζουμε στη νέα σεζόν, που θα είναι πολλά και πολύ ενδιαφέροντα. Γίνετε λοιπόν συνδρομητές και πατήστε και στο καμπανάκι για να μαθαίνετε τα νέα μας, όταν βγάζουμε ένα νέο βίντεο. Κορνήλε, θα μας εξηγήσεις τι είναι το Test4U? Με λίγα λόγια όμως, γιατί έχουμε και το διαγωνισμό που περιμένει και έχουμε και την έκπληξη για όλους. Ανυπομονώ. Πάμε λοιπόν. Το Test4U είναι το λογισμικό που χρησιμοποιεί κάποιος για να αποκτήσει νέες δεξιότητες πληροφορικής. Να μάθει για παράδειγμα να κάνει παρουσιάσεις με το PowerPoint. Ο λόγος για να αποκτήσει κάποιος νέες δεξιότητες πληροφορικής πέρα από το να κάνει τη ζωή του πιο εύκολη είναι να είναι καλύτερα προετοιμασμένος για την αγορά εργασίας ή να δώσει εξετάσεις για κάποιο πιστοποιητικό πληροφορικής όντας σωστά προετοιμασμένος. Τέτοιες εξετάσεις είναι για παράδειγμα οι εξετάσεις για την απόκτηση αναγνωρισμένου από το ΑΣΕΠ πιστοποιητικού, άρα βασικού επίπεδου. Άλλες εξετάσεις είναι εξετάσεις για το προχωρημένο επίπεδο ή ακόμα και εξετάσεις εξειδικευμένες. Το Test4U είναι ένας πλήρης οδηγός, κάτι που σημαίνει ότι δεν θα χρειαστείτε κανένα άλλο βοήθημα, βιβλίο ή οτιδήποτε άλλο περνάει από το μυαλό σας. Όσοι το έχετε δοκιμάσει το ξέρετε ήδη. Οι υπόλοιποι θα διαπιστώσετε από μόνοι σας το γιατί το λέω αυτό σε πολύ λίγο. Αρκεί να αφιερώσετε λίγες ώρες για την εξάσκησή σας υπό την καθοδήγηση του Test4U και θα αποκτήσετε τελείως διαφορετική αντίληψη για τις εφαρμογές και τον τρόπο λειτουργία τους. Κορνήλε, πιστεύω ότι δεν έχει νόημα να παρακολουθούν εμάς να μιλάμε, τη στιγμή που μπορούμε να δείξουμε στον κόσμο πώς ακριβώς αναλαμβάνει το Test4U να τους προετοιμάσει και για ποιο λόγο το έχουμε σχεδιάσει έτσι. Και φυσικά θα μπορέσουν να δουν και στην πράξη σε πρώτη παρουσίαση τη νέα έκδοση του Microsoft Office 21 και των Windows 11. Ακόμη καλύτερα. Πάμε στον υπολογιστή μας λοιπόν. Βλέπουμε λοιπόν ότι είμαστε σε περιβάλλον Windows 11. Ανοίγουμε την εξερεύνηση στο Windows. Αυτή είναι η νέα της μορφή. Τα εικονίδια είναι στο κέντρο
αλλά αν δεν θέλετε μπορείτε να τα μετακινήσετε και αριστερά. Επίσης, σύντομα στα Windows θα μπορείτε να τρέχετε Android apps. Παραδείγματος χάρη την εφαρμογή TikTok μέσα από το Microsoft Store. Ξεκινώντας τώρα λοιπόν το Test4U, κάνουμε login και βλέπουμε την αρχική προσωποποιημένη οθόνη που είναι φτιαγμένη ειδικά για εμάς. Η οθόνη αυτή ήταν διαθέσιμη και στην προηγούμενη έκδοση του Test4U. Το λέω για να προλάβω τυχόν σχόλιά σας ότι την έχετε ξαναδεί. Δεν είχαμε όμως την ευκαιρία να την παρουσιάσουμε, οπότε θεωρώ ότι είναι μια καλή στιγμή, δεδομένου ότι πολλοί χρήστες μπορεί να μην έκαναν πρόσφατα εξάσκηση, άρα να μην την έχουν δει. Τι καινούργια χαρακτηριστικά έχει? Βλέπουμε την συλλογή πόντων. Κάθε φορά που αγοράζετε μία ενότητα ή κάνετε μία από τις ενέργειες που περιγράφονται εδώ, μαζεύετε πόντους. Για παράδειγμα, αν γράψετε μία κριτική που είμαστε σίγουροι ότι θα είναι πεντάστερη, ή αν προτείνετε το Test4U σε ένα φίλο σας, ώστε να κερδίσετε και οι δύο μία έκπτωση. Κάθε φορά που κάνετε κάτι λοιπόν, συλλέγετε πόντους, τους οποίους μπορείτε να ανταλλάξετε εδώ. Μπορείτε να πάρετε έκπτωση ή επιπλέον ώρες εξάσκησης. Για παράδειγμα, με 200 πόντους έχετε μία παραπάνω ώρα εξάσκησης. Πάμε όμως να δούμε το περιβάλλον εξάσκησης με το καινούριο Office. Ας ξεκινήσουμε με το Word. Έχουμε κατηγοριοποιημένες ερωτήσεις για να κάνετε στοχευμένη εξάσκηση. Έχετε κενά στους πίνακες? Τρέχετε μόνο τις ερωτήσεις για πίνακες. Δεν χρειάζεται να κάνετε όλες τις ερωτήσεις από την αρχή. Όπως πάντα, βλέπουμε στο κάτω μέρος της οθόνης μας τη διατύπωση της ερώτησης και ακριβώς δίπλα έχουμε τα γνωστά κουμπιά υποβολή, αγνόηση, ανέρεση και τερματισμός. Όσοι έχετε δώσει εξετάσεις, γνωρίζετε τον λόγο που το Test4U έχει σχεδιαστεί έτσι. Για να σας εξοικειώσει με το περιβάλλον των εξετάσεων και να αυξήσει τις πιθανότητες επιτυχίας σας. Στο πάνω μέρος της οθόνης μας βλέπουμε το περιβάλλον της κανονικής εφαρμογής. Στην περίπτωσή μας είναι το Word 2021. Η νέα έκδοση έχει εμπλουτιστεί με περισσότερες εικόνες, αλλά και εικόνες ατόμων με διαφάνεια, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Εμείς όμως θα απαντήσουμε στην ερώτηση που εμφανίζεται στην οθόνη μας. Αν την απαντήσουμε λάθος, το Test4U θα μας προτείνει μια βιντεολύση για να μάθουμε ένα σωστό τρόπο επίλυσης. Πάμε στο Excel. Αυτό είναι το νέο περιβάλλον του Excel. Απαντάμε σωστά στην ερώτηση που εμφανίζεται στην οθόνη. Στο Test4U, ακόμη και αν απαντήσεις σωστά, μπορείς να δεις τη βιντεολύση. Μην ξεχνάτε ότι το Test4U αξιολογεί το αποτέλεσμα των ενεργειών σας, οπότε βλέποντας τη δική μας βιντεολύση, μπορείτε να μάθετε έναν εναλλακτικό τρόπο επίλυσης. Πάμε στο PowerPoint. Αυτό είναι το νέο περιβάλλον. Προσθέσανε τη δυνατότητα ηχογράφησης. Μαζί με το αρχείο της παρουσίασης, μέσα σε κάθε διαφάνεια μπορείτε να ηχογραφήσετε τη φωνή σας, έτσι ώστε όποιος παρακολουθεί την παρουσίαση να σας ακούει κιόλας. Αγνοούμε την ερώτηση αυτή και βλέπουμε τα αποτελέσματα στο τέλος, όπου με διπλό κλικ μπορούμε να ξανατρέξουμε την ερώτηση. Πάμε στον Edge. Thermo Internet Explorer. Αυτός είναι ο νέος φιλομετρητής, ο οποίος βασίζεται στον Chrome. Ναι, καλά ακούσατε. Στην τελευταία σελίδα έχετε τη δυνατότητα να μας αξιολογήσετε. Είμαστε σίγουροι ότι θα βάλετε 5 αστέρια, Αυτή ήταν η πολύ γρήγορη παρουσίαση της νέας έκδοσης του Test4U, η οποία λειτουργεί στα Windows 11 και στο Office 2021. Πάμε τώρα στο διαγωνισμό. Θα σας κάνουμε μία ερώτηση. Οι 3 πρώτοι που θα απαντήσετε σωστά θα κερδίσετε μία μεμονωμένη ενότητα του Test4U. Όποια ενότητα θέλετε. Θα έχετε 60 δευτερόλεπτα στη διάθεσή σας. Γράψτε τις απαντήσεις σας σε σχόλιο. Η ερώτηση είναι η εξής. Πότε κυκλοφόρησε η πρώτη έκδοση των Windows? Το 1985, το 1995 ή το 2000? Γράψτε την απάντησή σας σε σχόλιο, μία απάντηση ο καθένας. Ο χρόνος περνάει. TikTok, TikTok. Πότε κυκλοφόρησε η πρώτη έκδοση των Windows? Έλα, αυτό είναι πολύ εύκολο, αφού θυμάμαι ότι είχε και χρονολογία δίπλα. Είσαι σίγουρη ότι είναι αυτή η σωστή απάντηση? Γιατί να μην είναι, υπήρχαν και παλιότερες εκδόσεις. Εσύ να υποθέσω ότι ξέρεις την απάντηση. Δεν λέω τίποτα.
Εντάξει, δεν θέλω να σας επηρεάσω. Ο καθένας σας απαντήσει ό,τι νομίζει. Στο τέλος θα βάλουμε τον Κορνήλιο να μας πει τη σωστή απάντηση. Αλλά βιαστείτε, γιατί ο χρόνος μετράει. Ναι, λίγο έμεινε, λίγο. Άντε να βλέπω απαντήσεις, να δούμε ποιος θα το βρει σωστά. Πώς θα το βρουν σωστά. Τι λες, θα το βρούνε 3 άτομα να πάρουν το δώρο ή θα το βρουν λιγότεροι. Αφού είναι εύκολο, θα το βρουν παραπάνω. Άντε να δούμε. Ο χρόνος πέρασε. Όποιος έχει απαντήσει σωστά βλέπει το όνομά του στα σχόλια μαζί με τις οδηγίες για να λάβει το δώρο του. Έχετε 1 ώρα για να στείλετε ένα email στο info@testforyou.eu με το όνομά σας και την ενότητα που επιθυμείτε. Πάμε τώρα στην έκπληξη. Όσοι δεν πρόλαβαν να απαντήσουν ή απάντησαν λάθος, έχουν τη δυνατότητα να αποκτήσουν την ενότητα που επιθυμούν με μία έκπτωση 20%. Το κουπόνι εμφανίζεται στην οθόνη και ισχύει μέχρι αύριο τα μεσάνυχτα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε, σας χαιρετάμε και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη πρεμιέρα. Γεια σας!